Όλα γίνονται για το πετρέλαιο βέβαια. Και ενώ όλα αυτά γίνονται, έχουμε τον πρόεδρο της Γαλλίας, τον κύριο Μακρόν, τον οποίον έχω επικρίνει γιατί λείπανε οι φρεγάτες όταν γνώριζε και ο ίδιος ότι ο Ερντογάν μετέφερε στρατιωτικό εξοπλισμό στην Τουρκία, στην Λιβύη, και έμεινε μόνο η ελληνική φρεγάτα απέναντι σε 3 τουρκικές, υπό τις διαταγές, παρακαλώ, του Ιταλού επικεφαλής της λεγόμενης επιχείρησης Ειρήνη. Ο Μακρόν λοιπόν τα έχει πάρει, πέρα από την καταγγελία που έκανε στο ΝΑΤΟ για τη συμπεριφορά της Τουρκίας και την επιθετική στάση εναντίον γαλλικών φρεγατών, και εδώ υπάρχει ερώτημα, γιατί δεν αντέδρασαν οι Γάλλοι, μεγάλο ερώτημα. Βγαίνει λοιπόν ο Μακρόν και δείτε παρακαλώ τι είπε. J'ai déjà eu l'occasion de le dire très clairement au président Erdogan. Je considère aujourd'hui que la Turquie joue en Libye un jeu dangereux et contrevient à tous ses engagements pris lors de la conférence de Berlin. Et lorsque je regarde ce qui a été fait la semaine dernière sous commandement OTAN au large de la Libye, je considère que c'est inacceptable. Et je vous renvoie à mes déclarations de la fin d'année dernière sur la mort cérébrale de l'OTAN. Je considère que c'est l'une des plus belles démonstrations qui soit. Lorsqu'on a 2 membres de l'OTAN qui sont amenés à être confrontés à la situation que nous avons eu à vivre, avec si peu de dénonciation, c'est intolérable. Κυρίες και κύριοι, ο Μακρόν είναι ξεκάθαρος. Λέει ότι η Τουρκία παίζει ένα επικίνδυνο παιχνίδι και παραβιάζει ό,τι διεθνώς συμφωνήθηκε στο Βερολίνο. Είναι ξεκάθαρο αυτό. Ο Μακρόν περνάει στην αντεπίθεση και την ώρα που ο Μακρόν λέει αυτά, βγαίνουν οι Τούρκοι, έτσι, και επιτίθεται στο Μακρόν. Ξέρετε, η προπαγάνδα και η πολιτική είναι ανάλογο πώς τη βλέπει και πώς αν την εφαρμόσει κανείς. Η προπαγάνδα λοιπόν, η τουρκική προπαγάνδα είναι τεράστια και βγαίνει και λέει στο Μακρόν ότι εσύ φταίς για αυτά που γίνονται στη Λιβύη, γιατί ενισχύεις τον Χάφταρ, γιατί βοηθάς τον Χάφταρ και δεν βλέπεις ότι ο Χάφταρ έχει σκοτώσει εκατοντάδες αμάχους και πρέπει να πάει σε διεθνές δικαστήριο. Απέναντίας υποστηρίζει, λέει, τον Χάφταρ και εσύ φταίς για αυτά που γίνονται στη Λιβύη. Δηλαδή το θράσος των Τούρκων είναι τόσο μεγάλο και αυτά βγαίνουν και τα λένε σε διεθνή σκηνή και έχουν ανθρώπους δικούς τους όπως οι Ολλανδοί, όπως οι Γερμανοί. Γιατί, αγαπητοί μου, να μην ξεχνάμε και παρουσιάστηκαν επίσημα στοιχεία σύμφωνα με τα οποία η Τουρκία είναι ο καλύτερος αγοραστής των πολεμικών όπλων, παρακαλώ, είναι ο μεγαλύτερος αγοραστής των πολεμικών όπλων από την Γερμανία. Αυτό τα λέει όλα. Ο καλύτερος πελάτης των Γερμανών στα όπλα, στην αγορά όπλων, είναι η Τουρκία. Γι' αυτό λοιπόν και η Μέρκελ όταν βρίσκεται με τον Ερντογάν χαμογελά. Και είναι και κάτι ακόμη. Είναι η ίδια κυρία η οποία γνωρίζει ότι οι Τούρκοι ήταν οι σύμμαχοι των Ναζί στον Παγκόσμιο Πόλεμο. Η απόγονος των νεοναζί, η κυρία Μέρκελ, παρακαλώ, δεν ξεχνά ότι η Τουρκία στάθηκε στους προγόνες της, του Ναζί, και η απόγονος των νεοναζί πουλάει όπλα. Προσέξτε, υπάρχει εμπάργο πάλι από τον Οργανισμό Ηνωμένες Απάτης, στον ΟΗΕ, το οποίο εμπάργο λέει ότι δεν μπορεί κανείς να πουλάει όπλα στην Τουρκία προκειμένου αυτά να χρησιμοποιηθούν στο πόλεμο της Συρίας. Μια μεγάλη απάτη. Το έχουμε ψηφίσει στον ΟΗΕ. Λέει η Μέρκελ λοιπόν, εγώ πουλάω όπλα στον Ερντογάν, αλλά όχι για να μπει στη Συρία. Και πού τα βρήκε, λέει, τα όπλα ο διεθνής παράγοντας και μπήκε με γερμανικά όπλα στη Συρία ο Ερντογάν? Απάντηση της κυρίας Μέρκελ. Τα όπλα αυτά τα έχει αγοράσει πριν από το 19, πριν από το εμπάργο. Άρα λέει τι να κάνω, τα έχω πουλήσει. Ενώ τώρα λέω ότι το πουλάω δεν είναι για τη Συρία, είναι για τη Λιβύη, είναι για την Ελλάδα. Τα πολεμικά υποβρύχια που πουλάει η Μέρκελ, που υποτίθεται ότι εμείς είμαστε στην ίδια ένωση, μόνο που αντί για Ευρωπαϊκή λέγεται Γερμανική Ένωση επί της ουσίας, πουλάει υποβρύχια για να στραφεί ο Ερντογάν εναντίον της Ελλάδος. Πουλάει πολεμικό εξοπλισμό με το οποίο εισβάλλει ο Ερντογάν στη Συρία και τώρα στη Λιβύη. Και αυτή η κυρία που το παίζει δημοκράτης στα γράμματα, γιατί επί της ουσίας σας το έχω πει εδώ και πολλούς μήνες, είναι πραγματική απόγονος των Ναζί αυτή η κυρία και εκφράζει ακριβώς αυτή την άποψη. Δεν ξεχνάει τον σύμμαχο, τον στρατηγικό σύμμαχο και στο παγκόσμιο πόλεμο που λέγεται Τουρκία, τον χρησιμοποιεί, του πουλάει όπλα, έχει κάνει τις μεγαλύτερες business για να παίρνει τζάμπα πετρέλαιο από τη Λιβύη και όχι μόνο, και έχουν τον Ερντογάν μπροστινό και το χρησιμοποιούν πουλώντας του τα πάντα. Αυτή είναι η πραγματικότητα, κυρίες και κύριοι. Και βέβαια, μιας και μιλάμε για Μέρκελ, να σας θυμίσω και κάτι το οποίο δεν είναι ευχάριστο. Η κυρία Μέρκελ έβγαινε και έλεγε να μην πάνε οι Γερμανοί διακοπές
στην υπόλοιπη Ευρώπη, γιατί υπάρχει ο κορονοϊός. Σαφώς εννοώντας την Ελλάδα, η οποία έχει μηδενικά κρούσματα. Έλα όμως, που εγώ θα πω, εγώ δεν θέλω Γερμανούς φέτος στην Ελλάδα να έρθουν. Γιατί οι Γερμανοί, κυρίες και κύριοι,